Instead, it's Lima. Ring with a shot! Ωραία η πάσα κενά που προσπαθεί να βγει, δεν έχει τελειώσει φάση. Τσιμπάο, Χέτζες, τρομερή ενέργεια, απίστευτο γκολ του Χέτζες. Αν το έκανε κάποιος άλλος ποδοσφαιριστής, πολύ πιο γνωστός, θα μιλάγαμε για ένα πολύ μεγάλο αριστούργημα, αλλά το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και τώρα. Αυτό που έκανε ο Χέτζες, τρομερή ενέργεια της, όπως τσιμπά την μπάλα, την κρατά στον αέρα και τελειώνει τη φάση με το δεξί. Απίθανο γκολ. Δείτε πάλι στον ανοιχτό χώρο πως απειλεί Blackburn. Τον Γκάλαχερ. Δεν υπάρχει offside. Κόβει εδώ ο Πόρτσιους, τσιμπά την μπάλα ο Χέτζες, κρατά την μπάλα στον αέρα, τη φέρνει στο δεξί με δύο επαφές και σουτάρει, σκοράροντας από πάρα πολύ δύσκολη γωνιά. Τρομερό γκολ. Κάνει όλα με το αριστερό εκτός από το τελείωμα.